Το νεκρομαντίο βρίσκεται στην καρδιά της Υπήρου, δίπλα στα νερά του Αχέροντα και θεωρείται ένα από τα πιο απόκοσμα και ιερά μέρη της αρχαιότητας. Εκεί, οι θνητοί επιχείρησαν να επικοινωνήσουν με τις ψυχές των νεκρών, να αποσπάσουν προφητείες και να μάθουν τα μυστικά του Άδη. Το νεκρομαντίο του Αχέροντα ήταν ένας υπόγειος χώρος με διαδρόμους και θαλάμους που χρησιμοποιούνταν για τελετουργίες επικοινωνίας με τους νεκρούς. Οι επισκέπτες έπρεπε να προετοιμαστούν μέσα από μια αυστηρή διαδικασία. Έμεναν απομονωμένοι για μέρες σε σκοτεινά κελιά, τρεφόμενοι με συγκεκριμένες στροφές και υποβαλλόμενοι σε ψαλμοδίες και καθαρτήρια λουτρά. Καθώς πλησίαζε η ώρα της τελετής, οι ιερείς τους οδηγούσαν μέσα από έναν λαβύρινθο από στοές που ενίσχυαν την αίσθηση από προσανατολισμού. Τα ψαλμοδικά λόγια αντιχούσαν στους πέτρινους τοίχους, δημιουργώντας ένα απόκοσμο ηχητικό περιβάλλον. Οι επισκέπτες υποβάλλονταν σε υπνοτικές τεχνικές, ενώ ο αέρας ήταν βαριά φορτισμένος με καπνούς από αναμένα βότανα, πιθανώς με ψυχοτρόπες ιδιότητες. Στην καρδιά του ιερού βρισκόταν ο κεντρικός θάλαμος, όπου πραγματοποιούνταν η ίδια η τελετή της νεκρομαντίας. Ένας μαύρος βωμός, λεκιασμένος από το αίμα θυσιών, αποτελούσε το σημείο επαφής ανάμεσα στον κόσμο των ζωντανών και των νεκρών. Οι επισκέπτες αναγκάζονταν να προσφέρουν αίμα, είτε μέσω θυσίας ζώων, είτε ακόμα κάνοντας και μικρές τομές στα χέρια τους, καθώς οι ιερείς πίστευαν ότι το αίμα έδινε προσωρινή δύναμη στα πνεύματα να μιλήσουν. Οι ιερείς απήγγειλαν αρχαία ξόρκια εμπνευσμένα από τις τελετουργίες που περιγράφονται στην Οδύσσεια του Ομήρου, όπου ο Οδυσσέας επικαλείται το πνεύμα του Μάντη Τηρεσία. Σύμφωνα με τον Ηρόδοτο, ο τύραννος Περίανδρος είχε επισκεφθεί το νεκρομαντίο, αναζητώντας απαντήσεις από την νεκρή γυναίκα του, και η ψυχή της εμφανίστηκε μόνο αφού της προσφέρθηκε αίμα. Όταν η επικοινωνία επιτυγχανόταν, οι σκιές των νεκρών εμφανίζονταν στο σκοτεινό θάλαμο. Κάποιοι μάρτυρες ισχυρίζονταν πως έβλεπαν σκιές να πλανώνται πάνω από τη φωτιά, ενώ άλλοι μιλούσαν για φωνές που αντιχούσαν μέσα από τους τοίχους, ψιθυρίζοντας αρχαίους χρησμούς. Ο Πλούταρχος αναφέρει πως οι ιερείς του νεκρομαντίου είχαν τόσο ισχυρές ψευδαισθήσεις που πίστευαν ότι οι νεκροί στέκονταν μπροστά τους, έτοιμοι να αποκαλύψουν τα μυστικά του Άδη. Ωστόσο, υπήρχαν και εκείνοι που αμφισβητούσαν τη γνησιότητα των τελετουργιών. Ο Λουκιανός, στην Εκειομαντία, σατήρισε τη διαδικασία, περιγράφοντας ότι οι ιερείς ενδέχεται να είχαν δημιουργήσει σκηνοθετημένες εμφανίσεις φαντασμάτων μέσω τεχνασμάτων, καπνών και μυστικών περασμάτων. Παρ' όλα αυτά, οι αρχαίες πηγές αναφέρουν πως υπήρξαν και άνθρωποι που δεν επέστρεψαν ποτέ από το νεκρομαντίο. Κάποιοι είπαν ότι χάθηκαν μέσα στο λαβύρινθο, άλλοι πως οι σκιές του κάτω κόσμου τους παρέσυραν για πάντα. Ορισμένοι υποστηρίζουν ότι αυτές οι εξαφανίσεις ήταν αποτέλεσμα ανθρωποθυσιών, τελετουργικών δολοφονιών ή ακόμα και εκτελέσεων αντιφρονούντων, καλυμμένων υπό το πέπλο της θεϊκής κρίσης. Ακόμη και σήμερα, τα ερείπια του νεκρομαντίου στέκουν βουβά πάνω από τον Αχέροντα, κουβαλώντας το βάρος της ιστορίας τους. Τα αρχαία πηγάδια και οι λαβυρινθώδεις διάδρομοι στέκονται σαν μάρτυρες των τελετουργιών που εκτελέστηκαν εκεί. Οι ψίθυροι των νεκρών ίσως να έχουν σιγήσει, αλλά η σιωπή τους εξακολουθεί να είναι εκκοφαντική για όσους τολμήσουν να πλησιάσουν. Το μυστήριο του νεκρομαντίου του Αχέροντα δεν είναι μόνο ένας αρχαίος θρύλος, είναι ένα κομμάτι της ιστορίας που συνεχίζει να στοιχιώνει το παρελθόν και το παρόν. Ίσως, αν σταθείς σιωπηλός δίπλα στα ερείπια του, να ακούσεις ακόμα τις ψυχές που ζητούν να μιλήσουν. Υπήρχε κάτι μεταφυσικό στην ιστορία ή τελικά όλα ήταν κόλπα των ιερέων? Τι πιστεύετε εσείς? Γράψτε στα σχόλια και αν σας άρεσε το βίντεο, βοηθήστε μας να συνεχίσουμε κάνοντας like και subscribe στο κανάλι μας.